Στην ψύχωση Αριάδνη, που είναι η υπηρεσία της Εταιρείας Παραγωγής Ψυχικής Υγείας Υπήρου. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ για να σας ενημερώσουμε για θέματα που αφορούν στην ψύχωση, καθώς είστε νέοι και θα είναι καλό να είστε σε θέση να ανοιχνεύετε αν κάποιος φίλος σας είναι σε δυσκολία. Γιατί η ψυχική υγεία είναι πολύ σημαντική, γιατί η σωματική υγεία χωρίς ψυχική υγεία δεν υπάρχει. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον κύριο Ποζιάρη που μας έκανε την πρόσκληση και να τον καλέσουμε να μας υπενθύνει ένα μικρό χαιρετισμό για να ξεκινήσουμε την ενημέρωση. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστούμε όλους που είστε σήμερα εδώ. Πριν ξεκινήσω καλωσορίζοντας τους φιλοξενούμενους μας σήμερα, θέλω λίγο να πω το εξής. Αν κάποιος από εσάς, μια και είστε όλοι μαζεμένοι τώρα, ενδιαφέρεται για εργασία στη Δοδόνη, ας έρθει να με βρει. Εντάξει. Ναι, μετά στην εκδήλωση, αύριο έχουμε χρόνο, όχι τώρα. Εντάξει. Ναι. Αλλά πρώτα εσείς και μετά τα δικά σας πρόσωπα, έτσι. Αυτούς θα στείλω πρώτα. Οκ. Αν δεν είναι κανένας από εσάς, πάμε μετά σε συγγενείς, σε φίλους, ναι βεβαίως, να εξυπηρετήσουμε κάθε ανάγκη που μπορεί να υπάρχει. Λοιπόν, σήμερα έχουμε εδώ την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τη μονάδα έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση. Θα μας ενημερώσουν όλες αυτές οι όμορφες κυρίες που έχουμε σήμερα εδώ για την ψύχωση. Εγώ διάβασα λίγα πράγματα για την ψύχωση έτσι γενικά και καταλαβαίνω ότι είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να μας αφορά όλους. Μπορεί να αφορά το οικογενειακό σας περιβάλλον, μπορεί να αφορά το φιλικό σας περιβάλλον. Οπότε παρακολουθήστε λίγο γιατί μπορεί να βοηθήσετε κάποιον άνθρωπο. Αυτή η δράση σήμερα, αυτή η εκδήλωση ενημέρωσης ανήκει σε μια σειρά, σε ένα πλαίσιο, σε μια δέσμη δράσεων που επιλέγουμε προσεκτικά στη ΣΑΕΚ προκειμένου να σας φέρουμε σε επαφή με ερεθίσματα που έχουν να κάνουν με τον εθελοντισμό, τη φιλανθρωπία και τον ανθρωπισμό γενικότερα. Θα θυμάστε όλοι σας για τις αιμοδοσίες τις εθελοντικές που έχουμε κάνει, για τις δράσεις στη δωρεά οργάνων και τη μεταμόσχευση, για τον αλκοολισμό, τη συνεργασία μας με τη φλόγα και πολλά άλλα. Ο σκοπός όλων αυτών των δράσεων είναι να αγγίξουμε μέσα σας χορδές οι οποίες έχουν να κάνουν με τον εθελοντισμό, τη φιλανθρωπία, τον ανθρωπισμό. Απότερος στόχος αυτού είναι να μπορέσουμε να τονώσουμε, να ενισχύσουμε τη βάση του κοινωνικού ιστού. Μέσα από εσάς. Παρακολουθήστε πάρα πολύ καλά σήμερα αυτά που έχουν να σας πούν. Μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι στο οικογενειακό σας περιβάλλον που χρήζουν βοήθειας. Σας αφήνω λοιπόν εγώ τώρα, δεν θέλω να μακρηγορήσω, στα έμπειρα χέρια τους και ας τους ακούσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα καλέσω πρώτα την κυρία Ροντολιάννη Παρασκευή, η οποία είναι νοσηλεύτρια στη μονάδα μας και θα σας μιλήσει λίγο για την ιστορική αναδρομή των μονάδων έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση και για το ρόλο του νοσηλευτή. Καθώς είναι και λίγο πρωτοπόρο ότι έχουμε νέα ειδικότητα εδώ βοηθού νοσηλευτικής ψυχικής υγείας και αυτό είναι πολύ καλό γιατί θα ενδυναμώνεται συνεχώς η ψυχική υγεία με νέους καταρτισμένους εργαζόμενους. Καλησπέρα και από μένα. Θα σας πω δύο λόγια για την Αριάδνη, τη μονάδα της έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση, η οποία μονάδες έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση ως αρχικό στόχο είχαν την παροχή ειδικής θεραπείας και φροντίδας σε νέα άτομα που εκδηλώνουν ψύχωση αλλά και στις οικογένειές τους. Οι πρώτες υπηρεσίες αναπτύχθηκαν στα τέλη της δεκαετίας του 1980 στην Αυστραλία. Το 1988 εγκαινιάστηκε το πρώτο πρόγραμμα της έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση. Ξεκίνησε με κοινοτικό προσανατολισμό, αλλά ως ενδονοσοκομιακή μονάδα. Λίγο αργότερα, το 1992, ανέπτυξε και τη μονάδα για εξονοσοκομιακή παρακολούθηση νέων. Ποιοι είναι οι στόχοι της έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση? Η έγκαιρη παρέμβαση και η θεραπεία. Η βελτίωση της πρόγνωσης, η κατά το δυνατόν εξονοσοκομιακή αντιμετώπιση, η ενημέρωση της κοινωνίας, η μείωση του στίγματος και η κοινωνική επανένταξη. Σήμερα υπάρχουν πολυάριθμες μονάδες έγκαιρης παρέμβασης σε παγκόσμιο επίπεδο. Η δική μας μονάδα έγκαιρης παρέμβασης δημιουργήθηκε το Δεκέμβριο του 2007, λίγους μήνες μετά τη δημιουργία της κινητής μονάδας ψυχικής υγείας Ιωαννίνων Θεσπρωτείας
το Μάρτιο του 2007. Η υπηρεσία στεγαζόταν τότε σε τμήμα της ψυχιατρικής κλινικής του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ιωαννίνου. Δέχονταν παραπομπές από όλες τις υπηρεσίες ψυχικής υγείας της περιοχής, τόσο του δημοσίου όσο και του ιδιωτικού τομέα. Η ηλικιακή ομάδα των παραπομπών αφορούσε κυρίως νεαρά άτομα μεταξύ 16 έως 35 ετών. Καθημερινή σύντομη πρωινή αναφορά και μία φορά την εβδομάδα εκτενής επίσκεψη. Τότε, κάθε 15ήμερο υπήρχε σε συνεργασία με την κινητή μονάδα ψυχικής υγείας ειδικό ιατρείο που περιλάμβανε ασθενείς της υπηρεσίας που βρίσκονταν σε απομακρυσμένες περιοχές. Η μονάδα της έγκυρης παρέμβασης στην ψύχωση σήμερα. Η μονάδα της έγκυρης παρέμβασης στην ψύχωση εμπλουτίστηκε με προσωπικό τον Ιανουάριο του 2023. Έτσι, πλέον και μετά την εγκατάστασή της στο Κέντρο Ψυχικής Υγείας, αποτελείται από έναν επιστημονικά υπεύθυνο, 2 ψυχιάτρους, έναν ειδικευόμενο ιατρό ψυχιατρικής, 3 ψυχολόγους, 2 ψυχιατρικούς νοσηλευτές, 2 κοινωνικούς λειτουργούς και έναν επισκέπτη υγείας. Τώρα, η λειτουργία της μονάδας μας το τελευταίο έτος. Όταν το αίτημα γίνεται εκουσίως. Πύλη εισόδου είναι το Κέντρο Ψυχικής Υγείας, όπου παραπέμπονται όλα τα αιτήματα της κοινότητας. Μέσα σε λίγες ημέρες γίνεται μια πρώτη συνέντευξη που λειτουργεί ως screening. Ένας έλεγχος δηλαδή. Το screening σε άτομα 18-35 ετών γίνεται πλην ελάχιστων εξαιρέσεων από τη μονάδα της έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση. Με βάση το screening, η ομάδα αποφασίζει αν το περιστατικό εμπίπτει στην κατηγορία πρώτο ψυχωτικό επεισόδιο ή high risk και πώς θα συνεχιστεί η παρέμβασή του. Όταν το αίτημα προέρχεται από τις αρχές για ακούσια τώρα εξέταση. Όταν πρόκειται για εισαγγελική εντολή ακούσιας εξέτασης του ασθενούς, το αίτημα παραπέμπεται στο νοσοκομείο και η πρώτη επαφή είναι με τον εφημερεύοντα ψυχίατρο. Ο ασθενής, αν χρειαστεί νοσηλεία, αναλαμβάνεται από τον ψυχίατρο της μονάδας έγκαιρης παρέμβασης του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου και από έναν ειδικευόμενο που ασκείται στην ψυχιατρική και εκπαιδεύεται στην έγκαιρη παρέμβαση. Κατά τη διάρκεια της νοσηλείας, αρχίζει η διασύνδεση του περιστατικού με τη μονάδα. Επισκέπτονται τον ασθενή τα μέλη της σχεδιασμένης πολυκλαδικής ομάδας, ώστε να διαμορφωθεί μια αρχική θεραπευτική σχέση για το πέρασμά του πλέον στο Κέντρο Ψυχικής Υγείας. Τώρα, ο νοσηλευτής ψυχικής υγείας είναι ο ιστός ο οποίος συνδέει τις ειδικότητες της ψυχιατρικής ομάδας και για την εξάσκηση του επαγγέλματός του χρησιμοποιεί την προσωπικότητά του, τις γνώσεις του και το θεραπευτικό περιβάλλον. Ευαισθητοποιεί την κοινότητα τόσο με το παράδειγμα της καλής φροντίδας, την καθημερινή επαφή και επικοινωνία, όσο και με την οργανωμένη εκπαίδευση. Οι δραστηριότητες του αφορούν στην αγωγή υγείας και στη θεραπευτική φροντίδα. Ο ρόλος του, ο οποίος χαρακτηρίζεται ως πολυδιάστατος. Παρατηρητής, αντικειμενικότητα, πληρότητα στη συλλογή δεδομένων και ακρίβεια ποσοτική και ποιοτική. Η παρατήρηση είναι αποτέλεσμα μάθησης, εκπαίδευσης και έμφυτου ταλέντου. Αποτελεί υπεύθυνο έργο του νοσηλευτή, απαραίτητο για την εκτίμηση της πορείας της νόσου, καθώς παρέχει πολύτιμα στοιχεία για την παροχή μιας ολοκληρωμένης νοσηλευτικής φροντίδας. Υποστηρικτής. Πρόσωπο εμπιστοσύνης, καθώς αναλαμβάνει και την ολιστική φροντίδα του ασθενούς. Εκπαιδευτής. Παρακινεί τον ασθενή σε ατομικές δεξιότητες και κοινωνικές δραστηριότητες, καθώς και παρακολουθεί την πορεία της φαρμακευτικής αγωγής. Ελέγχει τις συνθήκες διαβίωσης του ατόμου, την καθαριότητα και την καταλληλότητα. Όσον αφορά τώρα στη φαρμακευτική αγωγή, την λήψη της ή και παρενέργειες που τυχόν μπορεί να παρουσιάσει, έχει τον πιο σημαντικό ρόλο. Δημιουργός θετικού θεραπευτικού περιβάλλοντος. Βελτίωση της φροντίδας του ασθενή και το αίσθημα της ασφάλειας που πρέπει να δημιουργήσει στον ασθενή. Πρόσωπο αναφοράς. Οργάνωση ομαδικών ψυχοθεραπευτικών δραστηριοτήτων καθώς και ατομικών θεραπευτικών προγραμμάτων. Ως πρόσωπο αναφοράς, περιλαμβάνει και τη συνεργασία με τους τοπικούς φορείς και τις διάφορες οργανώσεις προς όφελος του ασθενή. Καθώς απαραίτητη είναι και η συνεργασία του νοσηλευτή με τη θεραπευτική ομάδα αλλά και την οικογένεια του ασθενή. Τώρα, στη μονάδα της έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση εδώ στα Ιωάννινα, λειτουργεί ένα ιατρείο χορήγησης ενέσιμων αντιψυχωτικών μακράς διαρκείας φαρμάκων, επωνομαζόμενο ντεπό. Τι είναι αυτό το ντεπό? Είναι ένα εξειδικευμένο ιατρείο, το οποίο απευθύνεται σε ασθενείς με ψύχωση ή διπολική διαταραχή.
Στόχος είναι να λειτουργεί σε δύο επίπεδα. Στη φαρμακευτική, με τη χορήγηση των σκευασμάτων μακράς διαρκείας, καθώς και στόχο έχει να λειτουργήσει και ψυχοθεραπευτικά με την οργάνωση ομαδικής ψυχοθεραπείας με ομάδες ασθενών. Επίσκεψη στην κοινότητα ή στο σπίτι του ασθενή. Πότε πάμε στο σπίτι του ασθενή? Όταν αυτό κρίνεται σκόπιμο. Οι στόχοι μας είναι η παρακολούθηση της ιατρικής, ψυχιατρικής και ψυχοκοινωνικής κατάστασης του ατόμου, καθώς και ο έλεγχος φαρμακευτικής αγωγής και η αποφυγή της νοσηλείας. Ως απαραίτητη προϋπόθεση σε όλο αυτό έχουμε να είναι η συγκατάθεση του ίδιου δεκτή. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα καλέσω την κυρία Κύριου, η οποία είναι κοινωνική λειτουργός στη μονάδα μας και θα σας μιλήσει για το στίγμα, τα στερεότυπα. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι είναι η ψύχωση. Με τον όρο ψύχωση αναφερόμαστε σε μια κατάσταση όπου το άτομο δυσκολεύεται να ξεχωρίσει το τι είναι πραγματικό και τι όχι και έτσι βιώνει κάποια συναισθήματα, εμπειρίες, με αποτέλεσμα να έχει την απώλεια επαφής του με την πραγματικότητα και το περιβάλλον στο οποίο ζει. Η ψύχωση λοιπόν τι είναι? Είναι μια αλλαγή στην σκέψη, στο συναίσθημα, στις εμπειρίες, το οποίο πολλές φορές μας προκαλεί άγχος, φόβο και μας τρομάζει. Είναι μια κατάσταση η οποία εμφανίζεται χωρίς ο ασθενής να έχει κάνει κάποιο λάθος και μια κατάσταση που μπορεί να αρχίσει στο τέλος της εφηβείας και την πρώτη δεκαετία των 20. Αφού είδαμε τι είναι η ψύχωση, πάμε να δούμε τι δεν είναι ψύχωση. Η ψύχωση δεν είναι κάτι το οποίο μοιάζει με διχασμένη προσωπικότητα, όπως για παράδειγμα ο Dr. Hyde και Jekyll. Δεν είναι πάντα εύκολο να γίνει αντιληπτή, καθώς η ψύχωση συγχαίρεται συχνά τα πρώιμά της στάδια με κάποιες άλλες δυσκολίες που μπορεί να έχουν τα άτομα καθώς περνούν στην ενήλικη του ζωή. Μια κατάσταση που επηρεάζει μόνο συγκεκριμένους τύπους ανθρώπων. Θεωρητικά τόσο οι άντρες όσο και οι γυναίκες μπορούν να εκδηλώσουν ψύχωση. Γιατροί, δικηγόροι, αθλητές, DJ, υπάλληλοι καταστημάτων, εργάτες, αγρότες, όλοι μπορούν να εμφανίσουν κάποια στιγμή ψύχωση στη ζωή τους. Η ψύχωση επίσης δεν συνδέεται με βίαιη συμπεριφορά. Κάποιοι μύθοι λοιπόν τώρα γύρω από την ψύχωση. Τα άτομα με ψύχωση είναι επικίνδυνα. Η πλειοψηφία των περιστατικών βίας στην κοινωνία μας δεν αφορά την ψυχική ασθένεια. Τα άτομα με ψυχική ασθένεια δεν έχουν περισσότερες πιθανότητες με οποιοδήποτε άλλο να βλάψουν τρίτους. Υπάρχουν παράγοντες που μπορούν να οδηγήσουν στην εκδήλωση βίαιης συμπεριφοράς, ασχέτως αν τα άτομα αυτά πάσχουν από ψύχωση ή όχι. Όπως ένα παράδειγμα που μπορούμε να αναφέρουμε εδώ πέρα, είναι ένα άτομο το οποίο έχει υποστεί κακοποίηση ή έχει υπάρξει θύμα βίας, μελλοντικά μπορεί να εκδηλώσει και εκείνο κάποια βία, να ασκήσει κάποια βία σε άλλα άτομα. Ακόμη ένας μύθος είναι ότι η ψύχωση δεν μπορεί να συμβεί σε μένα. Έρευνες έχουν δείξει ότι το 3% του πληθυσμού μπορεί κάποια στιγμή να εκδηλώσει ένα ψυχοσικό επεισόδιο, ανεξαρτήτως ηλικίας, φύλου, εθνικότητας, καταγωγής. Γι' αυτό πάρα πολύ σημαντική εδώ πέρα θα πούμε ότι είναι ενημέρωση και ευαισθητοποίηση όλων για θέματα ψυχικής υγείας, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε όχι μόνο τον εαυτό μας, αλλά και τον διπλανό μας, ο οποίος μπορεί να νοσεί από ψύχωση και διάφορα άλλα θέματα ψυχικής υγείας. Όλοι μας έχουμε κάτσει σε ένα τραπέζι, όπου έχουμε ακούσει διάφορες στερεοτυπικές εκφράσεις. Ενδεικτικά θα δούμε κάποιες. Ο τύπος είναι τρελός, η κοπέλα είναι σχίζο, της έχει λασκάρει βίδα, είναι ψυχάκιας και επικίνδυνος. Το στίγμα λοιπόν καλά κρατεί. Αυτές οι εκφράσεις που αναφέρθηκαν προηγουμένως ήταν κάποιες από τις στερεοτυπικές εκφράσεις που ακούγονται. Και πάμε να δούμε τώρα πώς τα στερεότυπα οδηγούν στο δημόσιο στίγμα και το δημόσιο στίγμα στον αυτοστιγματισμό. Το δημόσιο στίγμα λοιπόν είναι όταν ο κοινωνικός περίγυρος στιγματίζει το ίδιο το άτομο. Ένα παράδειγμα που μπορούμε να παραθέσουμε εδώ πέρα είναι όταν πηγαίνουμε σε μια δουλειά
Ο εργοδότης μπορεί να παραλείψει τα δικά μας προσόντα και να εστιάσει στο θέμα ψυχικής υγείας που μπορεί να έχουμε. Έπειτα, έτσι, οδηγούμαστε και στον αυτοστιγματισμό, που είναι ίσως και το πιο αρνητικό κομμάτι του στίγματος, το οποίο το ίδιο το άτομο στην ουσία στιγματίζει τον εαυτό του, αποκλείεται από μόνος του από τη θεραπεία και έτσι αποσύρεται. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να πούμε ότι όλοι μας, εκτός από την ασθένεια που μπορεί ο καθένας μας να έχει, δεν είμαστε μόνο αυτό, είμαστε και άνθρωποι, είμαστε φίλοι, είμαστε συγγενείς και δεν θα πρέπει να στεκόμαστε μόνο σε αυτό. Έτσι δεν χρειάζεται να ντρεπόμαστε να πούμε «Είμαι ξένη που έχω ψύχωση», αλλά δεν είμαι ξένη ψυχοσική. Ευχαριστώ πολύ. Είναι ένα ψυχολόγος στη μονάδα μας και θα σας μιλήσει για το πιο ενδιαφέρον κομμάτι, μάλλον για όλους, για τους παράγοντες κινδύνου και για τη συμπτωματολογία της ψύχωσης. Καλησπέρα και από εμένα. Θα σας μιλήσω σχετικά με παράγοντες κινδύνου και συμπτώματα ψύχωσης και σε ένα δεύτερο χρόνο για την ανάρρωση από αυτή. Άρα και τελικά αναρρώνει κανείς πραγματικά από την ψύχωση. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τους παράγοντες κινδύνου που σχετίζονται με τη διαταραχή αυτή. Παράγοντες κινδύνου ονομάζονται εκείνες οι μεταβλητές που αυξάνουν την πιθανότητα εμφάνισης μιας ασθένειας και σε αυτή την περίπτωση της ψύχωσης. Τέτοιου είδους μεταβλητές αποτελούν το στρες, τα στρεσογόνα γεγονότα ζωής, όπως είναι ένας χωρισμός, η άνοιξη σπουδών ή η έναρξη της στρατιωτικής θητείας. Οι γεγονότα ζωής λοιπόν, τα οποία είναι σημαντικά για το άτομο και του προκαλούν έντονο άγχος. Η χρήση ουσιών, όπως για παράδειγμα το χασίς, η κοκαίνη ή τα LSD, έχει φανεί να συσχετίζεται επίσης με την έναρξη της ψύχωσης. Η κακοποίηση, το τραύμα αλλά και το οικογενειακό ιστορικό ψύχωσης είναι επίσης παράγοντες που έχουν φανεί να επηρεάζουν την έναρξη της διαταραχής. Βέβαια, όλα τα παραπάνω δεν αποτελούν κανόνα, αφού οι περισσότεροι άνθρωποι που εμφανίζουν ψύχωση δεν έχουν ιστορικό στην οικογένειά τους, ενώ ταυτόχρονα άτομα που πληρούν τους παράγοντες κινδύνου δεν εμφανίζουν τελικά ψύχωση. Επίσης, θα ήταν σημαντικό να τονιστεί ότι οι οικογένειες των ασθενών γενικότερα και οι μητέρες ειδικότερα δεν φέρουν καμία ευθύνη για την νόσηση. Είναι καλό να επισημαίνεται αυτό για να αποστιγματιστούν και οι οικογένειες των ασθενών. Ας δούμε τώρα κάποια από τα πρώιμα σημάδια της ψύχωσης, τα οποία είναι συνηθισμένα σε νεαρούς ενήλικες και δεν σημαίνει πως κάποιος που τα βιώνει θα εμφανίσει ψύχωση. Ωστόσο, αν είναι έντονα και επιδεινώνονται, θα πρέπει κανείς να ζητήσει άμεσα επαγγελματική βοήθεια από κάποιον ειδικό. Είτε μιλάμε για γενικό ιατρό, νοσηλευτή, ψυχολόγο ή ψυχίατρο. Τα συμπτώματα αυτά περιλαμβάνουν δυσκολίες στη συγκέντρωση, διαταραγμένο ύπνο, έντονο άγχος, κοινωνική απόσυρση, θλίψη και έλλειψη ενέργειας και κινητοποίησης. Η ψύχωση χαρακτηρίζεται από θετικά και αρνητικά συμπτώματα. Με τους δύο αυτούς όρους δεν εννοούμε καλά ή κακά συμπτώματα. Τα θετικά συμπτώματα αφορούν βιώματα που προστίθενται στις συνηθισμένες εμπειρίες της ζωής, ενώ φυσιολογικά θα έπρεπε να απουσιάζουν και είναι εκείνα που κάνουν τον ασθενή να χάνει την επαφή με την πραγματικότητα. Αυτά περιλαμβάνουν για αρχή τις παραλυρητικές ιδέες. Για παράδειγμα, παρανοϊκές παραλυρητικές ιδέες, δηλαδή το άτομο πιστεύει ότι το παρακολουθούν και θέλουν να του κάνουν κακό. Μπορεί να αφορούν ιδέες αναφοράς, δηλαδή το άτομο μπορεί να περπατάει στον δρόμο και να πιστεύει ότι όλοι το σχολιάζουν και μιλούν για εκείνο. Ιδέες που το άτομο αναγνωρίζει ότι είναι υπερβολικές, αλλά βιώνει τόσο μεγάλο άγχος που δεν μπορεί να το αναγνωρίσει και τις πιστεύει πραγματικά. Ψευδαισθήσεις αφορούν μια αρκετά τρομακτική εμπειρία. Δεν αναφερόμαστε σε έναν εσωτερικό διάλογο, αλλά στο να ακούει το άτομο φωνές. Είτε αυτές προέρχονται απ' έξω, είτε υπάρχουν μέσα του. Και τις αντιλαμβάνεται σαν ξένες από το ίδιο. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι δεν αναφερόμαστε σε εσωτερικές σκέψεις. Οι ψευδαισθήσεις μπορεί να είναι και οπτικές, απτικές ή οσφρητικές, αλλά είναι αρκετά πιο σπάνιες. Ένα αίσθημα ελέγχου, ότι δηλαδή βρίσκεται κανείς κάτω από τον έλεγχο κάποιες άλλες δύναμεις, όπως για παράδειγμα έλεγχος από εξωγήινους. Υποκλοπή ή παρεμβολή της σκέψης, δηλαδή ότι κανείς του κλέβει τη σκέψη ή ότι τοποθετεί μια σκέψη στο μυαλό του. Αναμετάδοση της σκέψης, δηλαδή ότι αυτό που σκέφτεται το άτομο μπορεί κάποιος άλλος να το ακούσει, να το καταλάβει, και τέλος διαταραχή της σκέψης, κατά την οποία υπάρχει σύνδεση πληροφοριών που στην πραγματικότητα δεν υφίσταται. Από την άλλη, τα αρνητικά συμπτώματα ονομάζονται έτσι, γιατί η ασθένεια φαίνεται να αφαιρεί μέρος από τα ενδιαφέροντα, τα κίνητρα, την ενεργητικότητα και τη διάθεση του ατόμου που νοσεί. Είναι σαφώς λιγότερο δραματικά από τα θετικά και πολλές φορές οι άλλοι δυσκολεύονται να τα καταλάβουν και τα θεωρούν στεμπελιά. Στην περίπτωση αυτή αναφερόμαστε στην απομόνωση του ατόμου, στην αλλαγή της συμπεριφοράς, στην απώλεια της ενέργειάς του, την απώλεια των συναισθημάτων, ένα αίσθημα ισοπαίδωσης, παρατηρούμε δηλαδή ένα επίπεδο συναίσθημα και δυσκολία στη συγκέντρωση και την προσοχή.
Τι είναι όμως βοηθητικό για να αναρρώσει κανείς? Όταν μιλάμε για ανάρρωση, εννοούμε το να μπορεί το άτομο που έχει περάσει ένα ψυχοσικό επεισόδιο να το αντιμετωπίσει ή να ξαναβρει μια ψυχική ισορροπία και να επιστρέψει στο προηγούμενο λειτουργικό του επίπεδο. Στο βαθμό που αυτό είναι δυνατό, και αυτό φυσικά για κάθε άνθρωπο είναι και διαφορετικό. Βοηθητικό λοιπόν είναι το να ζητήσει κανείς βοήθεια στον χρόνο που πρέπει, όσο πιο έγκαιρα τόσο καλύτερα. Να λαμβάνει φαρμακευτική αγωγή σύμφωνα με τις οδηγίες του θεράποντα ιατρού. Να ανοίγεται, να επικοινωνεί σε κοντινούς ανθρώπους. Να έχει δηλαδή την υποστήριξη από οικογένεια και φίλους. Το να κατανοεί κανείς την ασθένεια και να την νοηματοδοτεί είναι επίσης πολύ σημαντικό. Θα πρέπει να έχει καλές συνθήκες διαβίωσης, να διατηρεί την εργασία του και τα χόμπι που του φέρουν ευχαρίστηση, να έχει καλή σωματική υγεία μέσα από καλή διατροφή και άσκηση. Το να μιλάει κανείς με άλλα άτομα που έχουν βιώσει ψύχωση είναι επίσης πολύ σημαντικό. Να μοιράζεται την εμπειρία του, να τον καταλαβαίνουν ακριβώς, να καταλαβαίνουν ακριβώς τι του συμβαίνει. Να δίνει στον εαυτό του χρόνο και χώρο για να αναρρώσει σύμφωνα με τους δικούς του ρυθμούς. Πάμε τώρα να δούμε τι δεν συμβάλλει θετικά στην ανάρρωση. Θα ήταν σημαντικό να το γνωρίζουμε αυτό για να αποφευχθεί μια πιθανή υποτροπή ή δυσχέρεια της ανάρρωσης. Τέτοιοι παράγοντες περιλαμβάνουν τα παράνομα ναρκωτικά και το πολύ αλκοόλ. Το να πιέζει κανείς τον εαυτό του περισσότερο από ό,τι χρειάζεται. Να μην επικοινωνεί τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει, να αποφεύγει την επαφή με άλλους ανθρώπους, να διατηρεί αρνητικές σχέσεις οι οποίες επιφέρουν αρνητικά σχόλια και κριτική. Θα ήθελα τώρα να δούμε μαζί την ιστορία του Βασίλη. Ο Βασίλης αποτελεί ένα φανταστικό πρόσωπο, όχι πραγματικό περιστατικό. Να δούμε λίγο τι στοιχεία μπορούμε να συγκεντρώσουμε για το περιστατικό αυτό σύμφωνα με όσα προαναφέραμε. Ο Βασίλης ήταν ένας εργάτης 21 ετών που δούλευε σε ένα εργοστάσιο. Ζούσε με την κοπέλα του και το σκύλο του σε ένα νοικιαζόμενο διαμέρισμα με δείπνο δωμάτια και απολάμβανε μια καλή κοινωνική ζωή. Λίγο πριν τα Χριστούγεννα άρχισε να νιώθει πίεση στη δουλειά, έπειτα από την απόλυση κάποιων συναδέλφων του στο εργοστάσιο που δούλευε. Άρχισε να ανησυχεί μήπως χάσει τη δουλειά του. Ξεκίνησε να πίνει περισσότερο, να καπνίζει περισσότερο χασίς. Στην αρχή ένιωθε αγχωμένος και λυπημένος, και έπειτα άρχισε να πιστεύει ότι η τηλεόραση και το ραδιόφωνο μιλούσαν για αυτόν. Επίσης, πίστευε ότι οι άλλοι διάβαζαν τις σκέψεις του. Σταδιακά έγινε πιο νευρικός, έσπασε τα παράθυρα στο διαμέρισμά του. Τότε οι φίλοι του που ανησυχούσαν όλο και περισσότερο για τη συμπεριφορά του Βασίλη, επικοινώνησε με τον γενικό ιατρό που ζήτησε να τον δει. Εδώ λοιπόν βλέπουμε πώς ξεκίνησε το επεισόδιο αυτό, βλέπουμε παράγοντες κινδύνου, την επικείμενη επόλυση από την εργασία στο εργοστάσιο, τη χρήση ουσιών, αλκοόλ και χασίς. Πρώιμα συμπτώματα στην περίπτωση αυτή αποτελούν το άγχος, η θλίψη, η πεποίθηση ότι το ραδιόφωνο μιλάει για εκείνον και ότι άλλοι διαβάζουν τις σκέψεις του. Επίσης, βλέπουμε πόσο σημαντική είναι η συμβολή του περίγυρου, γιατί εδώ οι φίλοι του Βασίλη παρατηρεί την αλλαγή στη συμπεριφορά και επικοινωνεί με τον γιατρό. Ο Γενικός Ιατρός λοιπόν τον παρέπεψε αμέσως σε έναν ψυχίατρο, ο οποίος διάγνωσε ότι ο Βασίλης παρουσίαζε ψύχωση και του συνταγογράφησε μια χαμηλή δόση αντιψυχωτικής φαρμακευτικής αγωγής. Αρχικά τον φρόντισε στο σπίτι ένα κλιμάκιο της κινητής μονάδας ψυχικής υγείας που περιλάμβανε γιατρούς, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς και νοσηλευτές. Αργότερα όμως παραπέμφθηκε στο νοσοκομείο και τα συμπτώματα χειροτέρεψαν. Τελικά εξήλθε από το νοσοκομείο μετά από ένα μήνα. Χρειάστηκε λίγο καιρό για να ξαναδεί ιστορία των πραγμάτων. Ήθελε απλά να ξεχάσει ό,τι έγινε. Είχε χάσει μεγάλο μέρος από την αυτοποίθησή του και δεν αισθανόταν πλέον ικανός να αναστρέψει τους φίλους του όπως πριν. Επίσης, οι φίλοι του δυσκολευόταν να του μιλήσει. Βλέπουμε λοιπόν την προσπάθεια που έγινε για να αποφευχθεί η νοσηλεία του Βασίλη. Γενικά αυτό είναι και ένας πρωταρχικός στόχος της θεραπευτικής ομάδας, αλλά δεν είναι πάντα εφικτό όπως έγινε και σε αυτή την περίπτωση. Ο Βασίλης δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει το γεγονός ότι θα έπρεπε να επιστρέψει στη δουλειά. Κατά συνέπεια, δεν μπορούσε να πληρώσει το ενίκιο και του ζητήθηκε να φύγουν από το σπίτι. Ένιωθε θλιμμένος και χωρίς ελπίδα. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, έντονες αναμνήσεις από το πρώτο του επεισόδιο άρχισαν να επανέρχονται στο μυαλό του. Το Βασίλη τον ανέλαβε μια επισκέπτρια υγείας της κινητής μονάδας ψυχικής υγείας, η οποία ανέλαβε το συντονισμό της φροντίδας του. Άρχισε να τον επισκέπτεται σε τακτική βάση. Αναγνωρίζοντας τα αυξανόμενα προβλήματα του Βασίλη, προβλήματα που δυσχέρνουν την ανάρρωσή του, κανόνισε γι' αυτό και τη φίλη του να δουν και άλλα μέλη της ομάδας. Γιατρούς, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς και ανθρώπους που είχαν υποφέρει και ήδη από ψύχωση. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει κανείς στη διαδικασία ανάρρωσης, όπως είναι η εργασία, οι καθημερινές ανάγκες, αλλά και οι μνήμες εκείνης της περίοδου. Επίσης, συχνά η αντιμετώπιση από τον κοινωνικό περίγυρο δεν διέπεται από κατανόηση και σεβασμό. Και αυτό είναι κάτι που δυσκολεύει ακόμη περισσότερο αυτή την περίοδο. Η επισκέπτρια υγείας αναλαμβάνει τον συντονισμό για την ανάρρωση και είναι σημαντικό να βλεφθούν διαφορετικές ειδικότητες, όπως έγινε και εδώ. Ιατροί, ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί. Όλοι μαζί μπόρεσαν να βοηθήσουν τον Βασίλη και τη φίλη του να λύσουν το πρόβλημα της στέγασης, να αντιμετωπίσουν την κατάθλιψη του Βασίλη και τη χαμηλή αυτοεκτίμησή του και τον έβαλαν σε ένα σεμινάριο υπολογιστών στο τοπικό πανεπιστήμιο. Ο Βασίλης και η επισκέπτρια υγείας επεξεργάστηκαν τρόπους σχετικά με την πρόληψη της επανεμφάνισης
των ψυχωτικών συμπτωμάτων. Ο Βασίλης συνέχισε να παίρνει τα αντιψυχωτικά φάρμακα. Τελικά βρήκε μια δουλειά μερικής απασχόλησης στο γραφείο ενός αρχιτέκτονα. 2 φορές τα ψυχωτικά συμπτώματα επανεμφανίστηκαν. Αλλά ο Βασίλης μπόρεσε να βάλει σε εφαρμογή το σχέδιο αντιμετώπισης της υποτροπής και να εμποδίσει την εισαγωγή στο νοσοκομείο. Είναι λοιπόν πολύ δύσκολο να έχει βιώσει κανείς ψύχωση. Και η πιθανότητα υποτροπής, ακόμη περισσότερο, δεν αποτελεί κανόνα για όλους τους ανθρώπους που έχουν βιώσει ψύχωση να υποτροπιάσουν, αλλά ένα μεγάλο ποσοστό έρχεται ξανά σε επαφή με την ψύχωση και είναι σημαντικό να υπάρχει ήδη ένα πλάνο, ένα σχέδιο για να αντιμετωπιστεί. Σας ευχαριστώ πολύ.